Αποτελέσματα εξετάσεων. Θουβού. Βαθμοί 0, 0, 0. Τέλος των εξετάσεων. Τραγική η αποτυχία σου. 3 μηδενικά. Δεν παίρνεις δίπλωμα και μένεις μετεξεταστέος. Τι κλαις τώρα? Μην κλαις, λέω. Και να επανέλθεις να ξαναδώσεις τον Σεπτέμβριο. Το Σεπτέμβριο θα γυρίσω νικητής. Σεπτέμβριος. Ο μήνας της μουστιάς, των μετακολλήσεων, των ερωτευμένων, της μελαγχολίας και των εξετάσεων. Όλοι οι απορριφθέντες μαθητές, μακριά από τις χαρές του καλοκαιριού, υδροκόπησαν και παραθέρισαν, διαβάζοντας κειμένοι πάνω στα γραφεία τους. Το ίδιο έκανε και ο μεγάλος μας μετεξεταστέος. Όλο το καλοκαίρι δεν σήκωσε κεφάλι. Κι αν το σήκωσε... Ο θρυλικός πράκτορ 0-0-0, ο επιλεγόμενος Θουβού ο Φαλακρός, μπορεί να απερίφθει στις εξετάσεις, αλλά δεν το έβαλε κάτω. 6 μήνες τώρα αγωνίζεται, γυμνάζεται, μελετάει, εξασκείται, χτυπιέται. Στόχος καρπούζι αστακού. Απάνω του Διάνα. 1, 2, 3, 4. Μου ξέφυγε το πεπόνι. Άσκηση στόχου. Κέντρο στον κύκλο. Το νου σου. Τον έχω. Πρόσεξε. Άσκηση συμβανόης. Το νου σου. Πρόσεξε. Ή τον τρως ή σε τρώει. Άσκησης γουνέλμος τέλος. Πρόσεχε. Καρπί στο μήλο. Μείνε ήσυχος. Θα στο κάνω μαρμελάδα.